Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ωραία πιτούλα με σφολιάτα. Είναι πανεύκολη συνταγή, πεντανόστιμη, έτσι, τα πετσιρίκια σας θα τη λατρέψουν, δεν το συζητάω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε αυτή την πίτα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι αλαντικό και ό,τι τυρί θέλετε. Εντάξει, εγώ έχω επιλέξει να βάλω ζαμπόν ομοπλάτη και μπέικον. Θα κόψουμε σε κυβάκια. Αυτή η σφολιάτα είναι φανταστική γιατί γίνεται πάρα πολύ ζουμερή. Δεν έχει αυτό, ξέρετε, το στεγνό που έχουν συνήθως οι πίτες. Χωρίς να βάλουμε μαγιονέζες, μουστάρδες, κέτσαπ. Ωραία. Βάζουμε σε ένα μπολ. Το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε και με το μπέικον. Οι ποσότητες είναι ανάλογα τα γούστα σας. Έτσι εγώ έχω χρησιμοποιήσει 200 γραμμάρια ζαμπόν, 200 γραμμάρια μπέικον. Εδώ έχω 200 γραμμάρια τυρί κρέμα και θα βάλω 20 γραμμάρια γάλα. Θέλω να μαλακώσει λιγάκι για να μπορέσει να αληφθεί επάνω στην σφολιάτα. Και τώρα πάμε να δουλέψουμε τη σφολιάτα. Θα δουλέψουμε και τα δύο φύλλα. Διορθώνουμε όπου είναι κομμένο. Θα πάρουμε ένα ταψί. Διορθώνουμε καλά, να κλείσουν ό,τι σχισμούλες μπορεί να υπάρχουν. Λοιπόν, θα πάρουμε το τυρί κρέμα και θα αλείψουμε. Το τυρί θα την κρατήσει ζουμερή και θα της δώσει και γεύση. Δεν μου το πηγαίνετε μέχρι την άκρη, βλέπετε αφήνω ένα κενό για να μπορέσει να κολλήσει η σφολιάτα μετά. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Αφού απλώσαμε το τυρί μας, θα προσθέσετε μοτσαρέλα, έτσι, ή κάποιο άλλο τυρί που λιώνει, αυτό είναι στη δική σας την κρίση. 200 γραμμάρια είναι και αυτό. Ωραία. Θα βάλουμε πιπέρι. Μην το παρακάνετε, αν είναι για μικρά παιδιά μπορείτε να το παραλείψετε και τελείως, να μην το βάλετε καθόλου. Θα βάλουμε το ζαμπόν μας. Στην ουσία φτιάχνουμε μία ζαμπονοτυρόπιτα, έτσι. Αλλά πιστέψτε με ότι το τυρί η κρέμα θα του δώσει αυτό το ζουμερό που δεν υπάρχει σε όλες τις άλλες πιτούλες. Το ίδιο θα κάνουμε και με το μπέικον. Να επαναλάβω πάλι ότι μπορείτε να βάλετε ό,τι αλαντικό θέλετε και έχετε στο σπίτι. Μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα, εάν θέλετε και δεν σας αρέσουν τα ζαμπόν και τα μπέικον. Θα σκεπάσουμε πάλι με λίγο τυρί για να μπορέσει να κολλήσουν οι σφολιάτες μεταξύ τους. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει μοτσαρέλα και γκούντα. Έτσι, τώρα εσείς μπορείτε να χρησιμοποιείτε σε ό,τι θέλετε. Και αυτό 200 γραμμάρια.
Θα πάρουμε το άλλο το φύλλο της σφολιάτα. Τη συγκεκριμένη τώρα σφολιάτα θα πρέπει να την ανοίξουμε λίγο παραπάνω, έτσι, για να μπορέσει να καλύψει το ύψος που έχει πάρει η σφολιάτα ή κάτω. Λοιπόν, βάζουμε ένα βάζουμε από το ίδιο το πλαστικό και αυτό που κάνετε είναι να πιέσετε. Θα πάρουμε τη σφολιάτα μας τώρα και θα καλύψετε την πίτα. Βλέπετε πως σκέπασε τώρα όλη την πίτα και δεν υπάρχει πρόβλημα. Βγάζω την πίτα μου από το ταψί, γι' αυτό δουλεύω λαδόκολλα, για να μπορώ να δουλέψω την πίτα μου εύκολα. Έτσι, και αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι με ένα πυρουνάκι να πιέσω καλά, να κολλήσουν μεταξύ τους τα δύο φύλλα, ούτως ώστε να μην μας βγει η γέμιση. Πιέζετε καλά, βλέπετε, και τραβάτε. Τι θα κάνετε τώρα? Εδώ αν θα δείτε, βλέπετε ξεκολλάει. Αυτό που θα κάνετε τώρα είναι να σηκώσετε λίγο την πίτα και να βάλετε από κάτω τη σφολιάτα σας. Θα σας το δείξω και από εδώ. Βλέπετε, όπως το πιάνεις, το παίρνεις και το γυρνάς από την κάτω μεριά. Να το. Βλέπετε. Βάζουμε ξανά στο ταψί. Είδατε τι ωραία που δουλεύετε όταν βάζετε λαδόκολλα. Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε με την πίτα σας. Θα διορθώσουμε τώρα λιγάκι. Βάζουμε τη συσκευασία και πιέζουμε να απλώσει και να πάνε τα υλικά μας παντού. Με ένα χάρακα ή με οτιδήποτε έχετε στο σπίτι μπορείτε να πιέσετε λιγάκι και να του δώσετε μερίδες, δηλαδή να δημιουργήσετε μερίδες από την αρχή. Σε κάθε νταμάκι θα κάνετε μία τρύπα. Σε ένα αυγό θα βάλουμε λίγο γάλα. Θα χτυπήσουμε. Αλήφουμε την πίτα μας. Τρυπάμε ξανά για να μπορεί να παίρνει αέρα και να μην μας φουσκώσει. Μπορείτε να πασπαλίσετε με λίγο σουσάμι. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, στη μέση του φούρνου το ταψί, μέχρι να δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Περίπου στα 50 λεπτά, 40 με 50 λεπτά. Η πίτα μας είναι έτοιμη, έτσι, θα την αφήσετε λιγάκι να κρυώσει και θα την κόψετε. Κομμένη θα τη δείτε όπως πάντα στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.